Γεια σας. Από ό,τι με θυμάστε είμαι ο Βακ, ο φίλος σας από εδώ πέρα. Τις προάλλες, ο αδελφός μου, ο Λέξ Βίζη Φώτης, έβγαλε βίντεο πώς να φτιάξετε φαγητό. Και έφτιαξε ένα φαγητό. Και ήταν λίγο σπαστικό το βίντεο του. Επεμβάλλεις λίγο. Έλεγε κάπως κόβω τυρί, κόβω πολύ τυρί, μ' αρέσει το τυρί, μ' αρέσουν οι στραβές ντομάτες. Επεμβάλλεις λίγο, δεν ήταν. Να σας πω κάτι, τώρα, εντάξει δεν ήταν και τόσο, ήταν ωραίο το βίντεο του. Να μπείτε όμως σε αυτό το site, θα σας το γράψω από κάτω από την οθόνη μου να το δείτε. 2-10-61-24-44. Το τηλέφωνο μας αν θέλετε Γράψτε το. να μας πάρετε. 2-10-61-8-44. Δεν βγαίνει. Με σκαθά. Δεν κλείνετε το βίντεο.